Για πρωτεΐνες, αλλά και για άλλα βιολογικά μακρομόρια. Ενδεικτικά να σας πω ότι, για παράδειγμα, αυτή τη στιγμή έχουν λυθεί πάνω από 89.000 δομές, κυρίως πρωτεϊνών και νουκλεϊκών οξέων, και ο ρυθμός με τον οποίο καταχωρούνται νέες δομές κάθε χρόνο σε αυτή τη βάση δεδομένων τα τελευταία χρόνια είναι περίπου 8 με 9.000 νέες δομές γίνονται κάθε έτος και καταχωρούνται σε αυτή τη βάση δεδομένων. Ωραία. Και πάλι ξαναγυρίζω σε ό,τι αφορά τη δομή των βιολογικών μακρομορίων. Για παράδειγμα, το βραβείο Νόμπελ Χημείας το 2009 δόθηκε σε 3 άτομα, στον Ράμα Κρίσναν, τον Στάιτς και τη Γιόναθ στο Ινστιτούτο Βάιτσμαν στο Ισραήλ, ο Τόμας Στάιτς στο τμήμα βιοχημίας στο Γκέιλ. Και εδώ μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση όταν ο Στάιτς πήρε το Νόμπελ πριν 2-3 χρόνια, διότι η head του Department Βιοχημίας στο Γκέιλ είναι η γυναίκα ουσιαστικά του Τόμας Στάιτς, η Τζόαν Στάιτς, πολύ πιο γνωστή, τουλάχιστον σε μένα αλλά και σε πολλούς άλλους. Στην Αμερική ήταν η γυναίκα του, η Τζόαν Στάιτς, η οποία έχει κάνει πάρα πολύ εξαιρετική δουλειά στον ευρύτερο χώρο του RNA. Οπότε περίμενα η Τζόαν, για παράδειγμα, να είναι προτινόμενη. Παρ' όλα αυτά, ο Τόμας μαζί με τους άλλους δύο πήρε το βραβείο Νόμπελ ουσιαστικά για τη λύση ενός τεράστιου ριβονουκλεοπρωτεϊνικού συμπλόκου που είναι το ριβόσωμα. Έτσι, το οποίο αποτελείται από 70 με 80 υπομονάδες πρωτεϊνών. Οπότε αυτοί οι τρεις άνθρωποι ουσιαστικά έλυσαν τη δομή του ριβοσώματος και γι' αυτό βραβεύτηκαν με το βραβείο Νόμπελ. Οπότε ουσιαστικά δεν θα μιλήσω για όλα τα βιολογικά μακρομόρια σε ό,τι αφορά τη δομή και τη λειτουργία τους. Θα μιλήσω για 3 πράγματα σήμερα. Ουσιαστικά θα μιλήσω για το πού βρίσκεται η επιστήμη αυτή τη στιγμή σε ό,τι αφορά τις αλληλουχίες του DNA, κάτι το οποίο εγώ το αντιλαμβάνομαι σαν γενετικές μελέτες, έτσι, μελέτες οι οποίες εστιάζονται ουσιαστικά στη λειτουργία των νουκλεϊκών οξέων με κύρια έμφαση το DNA. Θα μιλήσω για ένα καινούριο τομέα της βιολογίας, την οποία ονομάζουμε επιγενετική και θα την ορίσουμε παρακάτω. Και σαν κύριο στόχο έχει συγκεκριμένα βιολογικά μακρομόρια, όπως είναι για παράδειγμα οι πρωτεΐνες και τα νουκλεϊκά οξέα. Τόσο το DNA όσο και το RNA, παρότι δεν το γράφω εδώ πέρα. Ένας τομέας ο οποίος αναπτυσσόταν τα τελευταία 20 με 30 χρόνια μετά την μεγάλη ανάπτυξη της μοριακής βιολογίας, αλλά πάρα πολλά δεδομένα έρχονται στην δημοσιότητα κυρίως τα τελευταία 10 χρόνια. Και ουσιαστικά από αυτά τα δεδομένα ορίζουμε πλέον τον τομέα της επιγενετικής στον χώρο της βιολογίας. Το τρίτο πράγμα για το οποίο θα μιλήσω, έτσι, παρότι η ομιλία θα έπρεπε να είναι για δομή και λειτουργία συγκεκριμένων βιολογικών μακρομορίων, θα σας μιλήσω για ένα καινούριο, για παράδειγμα, τομέα της βιολογίας, ο οποίος αναφέρεται όχι τόσο στη δομή και τη συσχέτιση που έχει με τη λειτουργία μεμονωμένων μακρομορίων, όπως είναι μία πρωτεΐνη ή ένα γονίδιο για παράδειγμα, αλλά πλέον η σύγχρονη βιολογία πάει προς οδούς όπου προσπαθεί να πάρει εικόνες για τη συνολική οργάνωση, για παράδειγμα, που έχει τόσο το DNA όσο και συγκεκριμένα πρωτεϊνικά σύμπλοκα μέσα στο πυρήνα του κυτάρου ή σε όλο το κύτταρο. Οπότε αυτό το θεωρούμε ένα επιγενετικό μηχανισμό, δηλαδή πώς η οργάνωση της χρωματίνης, δηλαδή του DNA με τις πρωτεΐνες του, στις 3 διαστάσεις και πώς αυτό μεταβάλλεται στην 4η διάσταση που είναι ο χρόνος, μπορεί να αποτελέσει επιγενετικό μηχανισμό ρύθμισης φυσιολογικών διεργασιών, έτσι, της χειρονομικότητας του φαινοτύπου τελικά. Ωραία. Οπότε το πρώτο πράγμα στο οποίο θα αναφερθώ είναι ουσιαστικά αναλύσεις οι οποίες έχουν πραγματοποιηθεί κυρίως μετά τη δεκαετία του 80, όπου έχουμε την ανάπτυξη της μοριακής βιολογίας, με έμφαση, για παράδειγμα, στην ανάλυση του DNA, στην αλληλούχηση ουσιαστικά του DNA, με αποκορύφωμα την ολοκλήρωση του ανθρώπινου γονιδιώματος, η οποία ολοκληρώθηκε, όπως είπε και ο Νίκος ο Πουλακάκης, το 2003, περίπου 10 χρόνια πριν, κόστισε πολύ περισσότερο από ό,τι είχαν προτείνει. Ουσιαστικά για να ξεκινήσει αυτό το μεγάλο project στην Αμερική ήταν θέμα πολιτικό. Να πιστούν τέλος πάντων οι αρχές, αυτοί που δίνουν τα χρήματα, ουσιαστικά να χρηματοδοτήσουν αυτό το project. Κόστισε πολύ περισσότερο από ό,τι τους είχαν προτείνει. Όπως είπε και ο Νίκος, κόστισε γύρω στα 4 δισεκατομμύρια δολάρια, αλλά ουσιαστικά το οικονομικό κέρδος, και εδώ πέρα μπαίνει η συσχέτιση που μπορούμε να δούμε στην Ελλάδα της κρίσης, γενικά στις χώρες της κρίσης, παρότι αυτό το project μπορεί να κόστησε 4 δισεκατομμύρια δολάρια, ουσιαστικά το οικονομικό όφελος
για την κοινωνία, όχι μόνο της Αμερικής, αλλά παγκόσμια, ανέρχεται γύρω στα 800 δισεκατομμύρια δολάρια και όχι μόνο από τις θέσεις εργασίας των ανθρώπων οι οποίοι δούλεψαν πάνω σε αυτό το project, αλλά σε όλες τις τεχνολογικές ανακαλύψεις που προέκυψαν από την ανάπτυξη όλων αυτών των τεχνολογιών κατά την αλληλούχηση του DNA, καθώς και όλες τις προεκτάσεις που μπορούμε να έχουμε, για παράδειγμα, για τη θεραπεία ασθενειών, αλληλούχηση, για παράδειγμα, όγκων, καρκινικών όγκων. Μπορείς να πάρεις ένα φυσιολογικό κύτταρο, να το συγκρίνεις με ένα καρκινικό κύτταρο, να βρεις ποιες είναι οι διαφορές και αυτό να το κάνεις σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, όπως υπόθηκε και πριν. Και τέτοιου είδους συσχετίσεις να βγάλεις, ώστε πολύ πιο εύκολα να επιλέξεις θεραπευτικούς στόχους προκειμένου να φτιάξεις ένα φάρμακο. Αναπόφευκτα στην ομιλία μου θα αναφέρομαι πολύ στον άνθρωπο, διότι με ενδιαφέρει στην επιστήμη μου κυρίως ο άνθρωπος, παρότι δουλεύω με ποντίκι, είναι το πιο κοντινό κατ' εμέ. Οπότε μπορεί να μην αναφέρομαι σε πολλά οργανισμικά συστήματα, μοντέλα. Θα αναφέρομαι κυρίως στον άνθρωπο, διότι γι' αυτό, για παράδειγμα, εγώ έγινα βιολόγος. Ωραία. Οπότε με την ανάπτυξη των τεχνολογιών που είχαμε κατά τη διάρκεια της αλληλούχησης του ανθρώπινου DNA, φτάσαμε στην ανακάλυψη νέων τεχνολογιών και σήμερα, για παράδειγμα, έχουν αλληλουχηθεί περίπου 3.000 ευκαριωτικά γονιδιώματα, γύρω στις 19.000 προκαριωτικά γονιδιώματα και γύρω στις 3.500 ιϊκά γονιδιώματα, οπότε υπάρχει ένας τεράστιος αριθμός οργανισμών, των οποίων το γενετικό υλικό έχει αλληλουχηθεί και υπάρχει σε βάσεις δεδομένων. Και το επόμενο βήμα φυσικά ήταν όχι απλά να καταχωρούμε σε μια βιβλιοθήκη, σε μια αποθήκη όλα αυτά τις αλληλουχίες των γονιδιωμάτων, αλλά το ερώτημα ήταν πώς μπορούμε αυτά να τα συγκρίνουμε. Και έτσι φτάσαμε, για παράδειγμα, στην ανάπτυξη βάσεων δεδομένων, όπως η συγκεκριμένη βάση δεδομένων που ονομάζεται ECR Browser, ECR από το Evolutionary Conserved Regions, όπου ουσιαστικά μπορεί να πάρεις γονιδιώματα που έχουν αλληλουχηθεί για διάφορους οργανισμούς, να τα συστοιχίσεις και να βρεις τις πιο συντηρημένες περιοχές του DNA ανάμεσα στα διαφορετικά γονιδιώματα. Προφανώς, αν μια πρωτεΐνη, το γενετικό προϊόν ενός γονιδίου είναι συντηρημένο ανάμεσα σε διαφορετικούς οργανισμούς, φυσικά θα βρει συντήρηση στα μπλε κουτάκια που δείχνουν εδώ πέρα, που είναι τα εξώνια των γονιδίων. Η σύγκριση όμως που προκύπτει από τις αλληλουχίες που πήραμε από την αλληλούχηση των γονιδιωμάτων αναδεικνύει και άλλα χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα βλέπουμε εδώ πέρα μία περιοχή η οποία δεν βρίσκεται μέσα σε εξώνιο, μέσα σε μπλε κουτάκι, που θα περίμενε κάποιος να είναι συντηρημένη αυτή η περιοχή, αφού κωδικεύει μία λειτουργική περιοχή, για παράδειγμα μίας πρωτεΐνης. Παρόλα αυτά βλέπουμε ότι υπάρχει τεράστια συντήρηση και σε άλλες περιοχές του γονιδιώματος, όπως είναι τα ιντρόνια ή οι intergene περιοχές, οι περιοχές του γονιδιώματος ανάμεσα στα γονίδια, που βλέπουμε ότι είναι πάρα πολύ συντηρημένες. Αυτό φυσικά οδηγεί στο συμπέρασμα ότι πιθανά τέτοιου είδους περιοχές να έχουν ρυθμιστικό ρόλο για τη ρύθμιση γονιδίων, είτε στο ίδιο χρωμόσωμα είτε σε διαφορετικά χρωμοσώματα που βρίσκονται στο γονιδίωμα ενός οργανισμού. Και έτσι, ενώ πριν 10-15 χρόνια πιστεύαμε ότι πάνω από το 65% του γονιδιώματος του ανθρώπου, για παράδειγμα, είναι το λεγόμενο junk DNA, έτσι είναι σκουπίδια, ουσιαστικά σήμερα, και αυτό είναι η βιολογία, αναθεωρεί συνεχώς και δεν έχει κανένα πρόβλημα να αναθεωρεί, όπως άλλες επιστήμες για παράδειγμα, φτάσαμε σήμερα ουσιαστικά να αναθεωρήσουμε αυτή τη σταθερή άποψη ότι το περισσότερο μέρος του γονιδιώματος του ανθρώπου είναι σκουπίδια. Ουσιαστικά πιστεύουμε ότι τέτοιου είδους περιοχές που δεν κωδικεύουν γονίδια, μπορούν να παίξουν ρυθμιστικό ρόλο και να ρυθμίσουν, για παράδειγμα, τη γονιδιακή έκφραση σε ένα ολόκληρο οργανισμό. Υπάρχουν και πολύ πιο εξειδικευμένες άλλες βάσεις δεδομένων, UCSC για παράδειγμα, από το University of California in Santa Cruz, όπου κάποιος μπορεί να πάρει πολύ περισσότερες πληροφορίες για ένα συγκεκριμένο γενετικό τόπο που τον ενδιαφέρει. Μπορεί να πάρει πληροφορίες για το ποια γονίδια υπάρχουν εκεί, πόσο το γονίδιο που τον ενδιαφέρει είναι συντηρημένο ανάμεσα σε διαφορετικούς οργανισμούς, μπορεί να βρει ποιες πρωτεΐνες, για παράδειγμα, προσδένονται σε συγκεκριμένες περιοχές του γονιδίου που τον ενδιαφέρει, σε πειράματα που έχουν γίνει σε διάφορους κυταρικούς τύπους, είτε φυσιολογικούς είτε παθολογικούς. Μπορεί να ανακαλύψει ρυθμιστικά στοιχεία που πιθανά ρυθμίζουν το γονίδιο που τον ενδιαφέρει. Μπορεί να βρει πληροφορίες όσον αφορά την έκφραση των γονιδίων ή σε ό,τι αφορά την έκφραση ασθενειών που συνδέονται με το συγκεκριμένο γονίδιο. Γενικά μπορεί να βρει μία σειρά από πληροφορίες για γενετικούς τόπους που τον ενδιαφέρουν. Ωραία. Και αυτή είναι η βάση δεδομένων UCSC, η οποία και πάλι, όπως είπα, στηρίζεται όχι μόνο στις αλληλουχίες του DNA, αλλά και σε λειτουργικά πειράματα τα οποία πραγματοποιήθηκαν μετά από αυτό.
Και φυσικά, προκειμένου να μελετήσει κάποιος όχι τόσο τη δομή όσο τη λειτουργία βιολογικών μακρομορίων, για παράδειγμα τη λειτουργία γονιδίων, έχουν φτιαχτεί μεγάλες ομάδες επιστημόνων οι οποίες έχουν ενωθεί και έχουν φτιάξει τράπεζες όπου καταθέτουν, για παράδειγμα, γενετικά τροποποιημένους οργανισμούς. Κατά τη γνώμη μου, μπορείς να τροποποιήσεις γενετικά ένα οργανισμό, έτσι, κυρίως με δύο τρόπους θα έλεγα, είτε να υπερεκφράσεις ένα γονίδιο που σε ενδιαφέρει και να δεις τι θα πάθει ο οργανισμός. Συνήθως λέω στους φοιτητές μου ότι θα βγάλει 3 μάτια, άμα βγάλει 3 μάτια, το έχουμε το paper. Ή από την άλλη, μπορείς να καταστρέψεις ένα γονίδιο, έτσι, να πετάξεις τελείως το γονίδιο από αυτόν τον οργανισμό και να δεις, για παράδειγμα, τι επιπτώσεις θα έχει στη φυσιολογική ανάπτυξη ή διαφοροποίηση αυτού του οργανισμού, τι φαινότυπο μπορεί να δώσει. Έτσι, σήμερα, για παράδειγμα, υπάρχουν βάσεις δεδομένων όπου προσπαθούμε να δημιουργήσουμε γονιδιακές ελλείψεις για όλα τα γονίδια του ποντικού και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο όπου έχουμε δημιουργήσει, για παράδειγμα, γύρω στις 2 με 2.500 τέτοιου είδους ποντίκια, όπου το από κάθε ένα από αυτά ελείπει ένα από τα γονίδια που μπορούμε να βρούμε στο ποντίκι. Και φυσικά έχουμε φτάσει περίπου στον αριθμό των γονιδίων που περιέχει ο ποντικός, έτσι, γύρω στις 20 με 25.000 γονίδια και έχουμε δημιουργήσει, για παράδειγμα, σειρές, κυταρικές σειρές εμβρυϊκών πλαστικών κυτάρων, από τα οποία ελείπει ένα συγκεκριμένο γονίδιο από το σύνολο των 20 με 25.000. Απότερος στόχος βέβαια είναι να πάρουμε αυτά τα εμβρυϊκά πλαστικά κύτταρα και να δημιουργήσουμε σειρές ποντικών, ώστε να μελετήσουμε την έλλειψη ενός γονιδίου σε ολόκληρο το σύστημα, δηλαδή σε ολόκληρο το ποντίκι, ώστε προκειμένου να δούμε τι φυσιολογικές λειτουργίες μπορεί να επηρεάσει σε ολόκληρο το ποντίκι και όχι μόνο στο εμβρυϊκό πλαστικό κύτταρο. Ωραία. Αυτό ολοκληρώνει τα πράγματα που ήθελα να πω σε ό,τι αφορά την αλληλούχηση του DNA, το ρόλο, την λειτουργική επίδραση που μπορεί να έχει το DNA στην ανάπτυξη ενός οργανισμού, παρότι ούτε καν το άγγιξα, αλλά δεν πειράζει. Κυρίως αυτό που με ενδιαφέρει είναι η επιγενετική, όπου, για παράδειγμα, πολύ σημαντικό κατά τη γνώμη μου είναι να χευτόμαστε ότι το γενετικό υλικό ενός οργανισμού που βρίσκεται στον πυρήνα των κυτάρων του δεν είναι ουσιαστικά ένα μόριο DNA ή πολλά μόρια DNA, τα οποία είναι ξεδιπλωμένα μέσα σε ένα πυρήνα κυτάρου. Ουσιαστικά έχουμε μία σειρά από πρωτεΐνες, το 50% αυτών των πρωτεϊνών, για παράδειγμα, είναι οι ιστόνες, οι οποίες φτιάχνουν τα νουκλεοσώματα, γύρω από τα οποία τυλίγεται το DNA και έτσι πακετάρεται σε πάρα πολύ μικρό όγκο, όπως είναι ο πυρήνας ενός κυτάρου. Και φυσικά το άλλο 50% των πρωτεϊνών είναι κυρίως ένζημα, τα οποία επιτελούν φυσιολογικές διαδικασίες τόσο στην αντιγραφή όσο και στη μεταγραφή του γενετικού υλικού. Οπότε το σημαντικό εδώ πέρα σε ό,τι αφορά το τομέα της επιγενετικής είναι το ίδιο το γενετικό υλικό, δηλαδή το DNA ή το RNA, νουκλεϊκά οξέα λοιπόν, καθώς και οι πρωτεΐνες οι οποίες αλληλεπιδρούν με τα νουκλεϊκά οξέα και οι οποίες μπορούν να μεταβληθούν προκειμένου να αλλάξουν το φαινότυπο ενός ολόκληρου οργανισμού. Έτσι, για παράδειγμα, ενώ για πάνω από 100 χρόνια οι επιστήμονες εστιάστηκαν σε πειράματα γενετικά, έτσι, πολύ καλό, για παράδειγμα, μοντέλο τον περασμένο αιώνα ήταν η δροσόφυλλα, διότι ουσιαστικά βοηθούσε τους επιστήμονες σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα και πολύ φθηνά μέσα σε ένα εργαστήριο να πραγματοποιήσουν μια σειρά από γενετικές μελέτες. Σήμερα, λοιπόν, όπως είπα, τα τελευταία 10 κυρίως χρόνια έχουμε μια ραγδαία ανάπτυξη του τομέα της επιγενετικής, ο οποίος ουσιαστικά τι είναι η επιγενετική. Η επιγενετική είναι ένας τομέας ο οποίος προσπαθεί να περιγράψει φαινόμενα τα οποία προκαλούν αλλαγές στο φαινότυπο, όπου όμως σε ένα τέτοιο είδους φαινόμενο η αλληλουχία του DNA δεν έχει αλλάξει. Ενώ η αλληλουχία λοιπόν του DNA δεν έχει αλλάξει και ενώ έχουμε γαλουχηθεί πιστεύοντας ότι το γενετικό υλικό καθορίζει ουσιαστικά το φαινόμενο, φτάνουμε σε μια σειρά από φαινόμενα τα οποία βρίσκουμε σε πολλούς και διαφορετικούς οργανισμούς, όπου το γενετικό υλικό δεν έχει μεταλλαγές, δεν έχει αλλαγές, παρόλα αυτά ο φαινότυπος μπορεί να αλλάζει. Τέτοιου είδους αλλαγές λειτουργούν σαν ένας διακόπτης on-off. Δεν έχουμε ενδιάμεσες καταστάσεις εδώ πέρα. Ή θα πραγματοποιηθεί το φαινόμενο ή δεν θα πραγματοποιηθεί το φαινόμενο. Άρα έχουμε τέτοιου είδους επιγενετικά φαινόμενα, χαρακτηρίζονται με το λεγόμενο διακόπτη on-off. Είτε πραγματοποιούνται είτε δεν πραγματοποιούνται. Πολύ σημαντικό για να χαρακτηρίσουμε κάτι σαν επιγενετικό φαινόμενο είναι να μεταβιβάζεται στις επόμενες γενναίες, ακόμα και αν το ερέθισμα το οποίο προκάλεσε την αλλαγή έχει ελείψει από τις επόμενες γενναίες. Ωραία. Οπότε μιλάμε, και ξανά έρχεται εδώ πέρα στη ζωή βέβαια ο Λαμάρκ που έλεγε ο Μανώλης πριν, παρότι δεν υπάρχουν έτσι πολύ άμεσες σχετίσεις, αλλά κάτι παρόμοιο είναι έτσι. Ότι ουσιαστικά ενώ δεν συμβαίνουν μεταλλάξεις, δεν αλλάζει το γενετικό υλικό, για παρόλα αυτά μπορούμε να έχουμε μια αλλαγή στο φαινότυπο η οποία μπορεί και να κληρονομείται. Ωραία.
Σαν όρος, η επιγένεση, για παράδειγμα, είχε ήδη αναφερθεί πριν τον 20ο αιώνα, αλλά ουσιαστικά ο όρος δεν ήταν ακριβής, προσπαθούσε να περιγράψει αναπτυξιακά μονοπάτια τα οποία υπάρχουν στην ανάπτυξη των οργανισμών. Και φτάνουμε στο 1951, όπου ουσιαστικά η Μπάρμπαρα Μακκλίντοκ με σύστημα μοντέλο το καλαμπόκι, ουσιαστικά αυτό που έδειξε ήταν ότι αν έχεις ένα γονίδιο, ανάλογα με το σημείο του γονιδιώματος το οποίο θα ενδεθεί, αυτό το γονίδιο μπορεί να εκφραστεί ή μπορεί να μην εκφραστεί. Η αλληλουχία εδώ πέρα δεν αλλάζει, αλλά η θέση στην οποία εντίθεται το διαγωνίδιο είναι διαφορετική σε κάθε περίπτωση και αυτό μπορεί να επηρεάσει την έκβαση ενός φαινοτύπου. Φτάνουμε στο 1961, ένα πολύ χαρακτηριστικό επιγενετικό φαινόμενο είναι η επενεργοποίηση του Χ χρωμοσώματος στα πλακοντοφόρα θηλαστικά. Έτσι, κάθε θηλυκό άτομο έχει 2 Χ χρωμοσώματα, ένα εκ των οποίων με τυχαίο τρόπο, δηλαδή δεν ξέρουμε ακριβώς ποιο από τα 2 Χ χρωμοσώματα επιλέγονται, ένα από τα 2 θα απενεργοποιηθεί και αυτό φυσικά κληρονομείται στις επόμενες χιλιαρικές γενιές ενός θηλυκού ατόμου. Φτάνουμε στο 1974, όπου ουσιαστικά δείχνεται στην επιστήμη ότι υπάρχουν συγκεκριμένες μεταμεταφραστικές τροποποιήσεις των πρωτεϊνών που προσβαίνονται στο DNA, άρα των πρωτεϊνών της χρωματίνης, και ουσιαστικά δείχνεται ότι τέτοιου είδους μεταμεταφραστικές τροποποιήσεις των ιστονών των νουκλεοσωμάτων μπορούν να επηρεάσουν τη ρύθμιση της γονιδιακής έκφρασης. Το 1975, και αυτό είναι σταθμός κατά τη δική μου άποψη στον τομέα της επιγενετικής, ανακαλύπτεται η μεθυλίωση του DNA. Οι βάσεις του DNA δεν αλλάζουν, μια κοιτοσύνη θα παραμείνει κοιτοσύνη, απλά η κοιτοσύνη μπορεί να είναι είτε μεθυλιωμένη είτε μη μεθυλιωμένη και αυτό συμβαίνει συνήθως σε νουκλεοτίδια κοιτοσύνης, τέλος πάντων με γουανίνης. Υπάρχει και άλλη μεθυλίωση φυσικά στην επιστήμη, όπως για παράδειγμα η μεθυλίωση κοιτοσύνης σε νουκλεοτίδια κοιτοσύνης αδενίνης, αλλά δεν μας ενδιαφέρει τόσο. Και φτάνουμε ουσιαστικά γύρω στο 1978 με 1980, όπου εδώ πέρα είχε πραγματοποιηθεί μια τεράστια τεχνολογική πρόοδος. Και εδώ πέρα θεωρώ ότι βρίσκεται η αρχή της μοριακής, της σύγχρονης μοριακής βιολογίας. Ουσιαστικά ενώ οι περιοριστικές ενδονουκλεάσεις έχουν ανακαλυφθεί ήδη γύρω στα 10 με 20 χρόνια πριν, εδώ πέρα χρησιμοποιούνται ουσιαστικά για να τροποποιούν το DNA, να κόβουν το DNA. Έτσι έχουμε μια τεράστια ανάπτυξη σε ό,τι αφορά την τεχνολογία του ανασυνδυασμένου DNA. Αναπτύσσονται μεθοδολογίες όπου μπορούμε να ηλεκτροφορήσουμε διάφορα βιολογικά μακρομόρια όπως πρωτεΐνες και νουκλεϊκά οξέα για να μπορούμε να τα δούμε με τα ματάκια μας για να πιστεύουμε τα βιοχημικά πειράματα που κάνουμε στο εργαστήριο. Αναπτύσσονται τα στυπώματα κατά Southern και Northern, ενώ αρχίζουν να γίνονται τα πρώτα πειράματα αλληλούχησης DNA και RNA. Και ενώ όπως έλεγε ο Νίκος Πουλακάκης, για παράδειγμα, σε μερικές μέρες πλέον μπορείς να αλληλουχήσεις το γονιδίωμά σου, το ανθρώπινο γονιδίωμα, τότε για να αλληλουχήσεις γύρω στις 32 βάσεις DNA έπαιρνε γύρω στον 1 χρόνο. Οπότε τέτοιου είδους πειράματα όπου κάποιος αλληλουχούσε ένα γονίδιο μπορούσε να βγάλει και μια μεγάλη δημοσίευση και μετά να μπορεί να βρει και μια καλή δουλειά. Και επίσης να αναφέρω εδώ πέρα ότι το πρώτο γονίδιο το οποίο κλωνοποιήθηκε ήταν το 1976 και πραγματοποιήθηκε από 2 Έλληνες και ένα Έλληνα δεύτερης γενιάς, από το Φώτη τον Καφάτο σε συνεργασία με τον Αγκύρη τον Ευστρατιάδη στο εργαστήριο του Τόμ Μανιάτη. Ο Τόμ Μανιάτη ήταν ο Έλληνας δεύτερης γενιάς, ήταν αυτοί που κλωνοποίησαν το γονίδιο της Β' Σφαιρίνης και ήταν το πρώτο γονίδιο, το πρώτο DNA ουσιαστικά το οποίο κλωνοποιήθηκε. Ο Αγκύρης ο Ευστρατιάδης βέβαια υπήρξε για πάνω από 20 χρόνια νομίζω, head του τμήματος γενετικής στο Κολούμπια και τα τελευταία 3 χρόνια έχει επιστρέψει στο Ίδρυμα της Ακαδημίας Αθηνών στην Αθήνα και συνεχίζει να είναι πολύ ενεργός ερευνητικά ακόμα. Επίσης, αναπτύχθηκε μια σειρά από άλλες τεχνολογίες που μας βοήθησαν για παράδειγμα να βλέπουμε χρωμοσώματα και όλα αυτά τη δεκαετία του 80. Και τότε προτάθηκε η υπόθεση των νουκλεοσωμάτων, στην οποία θα αναφερθώ και παρακάτω, και ουσιαστικά ανακαλύφθηκε από το Phil Sharp το μάθισμα του RNA. Και προχωράμε για παράδειγμα στο 1980, έτσι με μελέτες από τον Grunstein, με σύστημα μοντέλο της Zimi, που δείχνει ότι για παράδειγμα οι αμινοτελικές ουρές των ιστονών είναι αυτές οι οποίες επιδέχονται με τα μεταφραστικές τροποποιήσεις και έτσι μπορούν να επηρεάσουν την γονιδιακή έκφραση.
Παρότι είχε ανακαλυφθεί το 1974 και το 1975 η μεθυλίωση του DNA, δείχθηκε αργότερα το 1983 ότι για παράδειγμα η μεθυλίωση του DNA σε περιοχές υποκινητών, έτσι promoters γονιδίων, είναι πολύ σημαντική. Και βέβαια δείχθηκε ότι όταν είναι μεθυλιωμένο το DNA στην περιοχή του υποκινητή, τότε κυρίως το γονίδιο δεν εκφράζεται, ενώ απ' την άλλη όταν ένα γονίδιο εκφράζεται, η περιοχή του υποκινητή δεν είναι μεθυλιωμένη και τότε προτάθηκε για παράδειγμα ότι η μεθυλίωση του DNA αποτρέπει πρωτεΐνες στο να προσδεθούν πάνω στο DNA προκειμένου να ρυθμίσουν την γονιδιακή έκφραση. Πάρα πολύ σημαντικό και χαρακτηριστικό επιγενετικό φαινόμενο, το λεγόμενο imprinting ή αλλιώς εντύπωμα, όπου η έκφραση τέτοιου είδους γονιδίων εξαρτάται από την γονική προέλευση των χρωμοσωμάτων που φέρει το γονίδιο. Είμαστε διπλοειδείς οργανισμοί, άρα έχουμε δύο κόπιες από το κάθε γονίδιο μέσα στα κύτταρά μας, έτσι ένα από τον πατέρα, ένα από τη μητέρα. Ένα εντυπωμένο γονίδιο θα εκφράζεται μόνο για παράδειγμα αν έρχεται από τον πατέρα, ενώ το μητρικό δεν θα εκφράζεται ή τα ανάποδα. Εξαρτάται από το γονίδιο. Αυτό που δείχθηκε αργότερα το 1993 ήταν ότι στα εντυπωμένα γονίδια μόνο ένα από τα δύο αλληλόμορφα θα εκφραστούν μέσα στον πυρήνα. Και φυσικά αυτό είναι ένα γενικότερο φαινόμενο που συμβαίνει σε πάρα πολλά γονίδια. Στις περισσότερες περιπτώσεις γνωρίζουμε σήμερα ότι δεν εκφράζονται και τα δύο γονίδια που υπάρχουν μέσα στον πυρήνα του κυττάρου, αλλά μόνο το ένα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι η περίπτωση του εντυπώματος εδώ πέρα. Γιατί το εντύπωμα ήταν τόσο σημαντικό, γιατί όπως θα δείξω παρακάτω προκαλεί συγκεκριμένες ασθένειες, γενετικές ασθένειες. Και φυσικά άρχισαμε να πιστεύουμε περισσότερο στην επιγενετική, όταν το 1993 ο Adrian Bert, για παράδειγμα, απομόνωσε το πρώτο σύμπλοκο, την πρώτη πρωτεΐνη, το πρώτο ενζυμικό σύμπλοκο, το οποίο μπορεί να προσδένεται σε μεθυλιωμένη κοιτοσύνη. 1993 επίσης κλωνοποιείται το λεγόμενο exist RNA. Αυτό είναι ένα RNA το οποίο δεν κωδικεύει καμία πρωτεΐνη, εκφράζεται από την περιοχή του Χ χρωμοσώματος το οποίο θα απενεργοποιηθεί. Προκειμένου να απενεργοποιηθεί λοιπόν το ένα από τα δύο Χ χρωμοσώματα στα θηλυκά άτομα μέχρι πλακουδοφόρα, θα πρέπει να εκφραστεί αυτό το RNA. Ανακαλύπτεται το 1993. Και όπως είπα για παράδειγμα, το εντύπωμα είναι πάρα πολύ σημαντικό, διότι αν χαθεί το εντύπωμα, το οποίο στηρίζεται στη μεθυλίωση του DNA, μπορούν να προκύψουν συγκεκριμένες ασθένειες, όπως είναι το σύνδρομο Beckwith-Wiedemann ή για παράδειγμα Onggi-Wilms σε παιδιά μικρής ηλικίας μέχρι 6 ετών. Ωραία. Μικρά παιδάκια λοιπόν μέχρι τα 6 έτη μπορούν να έχουν αυτό το πρόβλημα και αυτό συσχετίζεται με την εγκαθίδρυση του εντυπώματος σε συγκεκριμένα γονίδια από τη μεθυλίωση του DNA. Αν ξεπεράσουν την ηλικία των 6 ετών, τότε ουσιαστικά έχουμε ξεπεράσει αυτό το πρόβλημα. Και συνεχίζουμε βέβαια το 1998 που χρονοποιούνται μια σειρά από ένζημα τα οποία επιτελούν μεταφραστικές τροποποιήσεις τόσο στις ιστώνες όσο και σε άλλες πρωτεΐνες, ουσιαστικά για να ενδυναμώσουν τον τομέα της επιγενετικής. Και φτάνουμε σε ένα, για παράδειγμα, σε μια βιβλιογραφική ανασκόπηση, ορόσημο κατά τη γνώμη μου για την επιγενετική, η οποία δημοσιεύεται από τον Thomas Genovine και τον David Alice, όπου ουσιαστικά μιλάνε για το λεγόμενο κώδικα των ιστονών. Οι ιστώνες, σας είπα τι είναι, οι πρωτεΐνες που φτιάχνουν οκταμερή γύρω από τα οποία τυλίγεται το DNA. Οι ιστώνες έχουν ουρές, κομμάτια της πρωτεΐνης έχουν τελικά κομμάτια, τα οποία μπορούν να τροποποιηθούν ομοιοπολικά από διάφορες χημικές ομάδες και αυτή η τροποποίηση, για παράδειγμα των ιστονών, μπορεί να επηρεάσει την έκφραση ενός γονιδίου και άρα να καθορίσει το φαινότυπο. Ο κώδικας ο οποίος αναφέρεται εδώ πέρα, και ακόμα φυσικά δεν έχει αποσαφινιστεί και φυσικά θα πάρει πολλά χρόνια για να αποσαφινιστεί, ουσιαστικά αναφέρεται σε ένα πράγμα. Για να συμβεί ένα φαινόμενο πρέπει να έχει συμβεί κάτι άλλο. Δηλαδή πρέπει να έχω μία τροποποίηση α στις ιστώνες προκειμένου να συμβεί η επόμενη τροποποίηση, η επόμενη, προκειμένου να εγκαθιδρύσω μία σειρά από τροποποιήσεις πάνω στις πρωτεΐνες του DNA και αυτό να καθορίσουν το φαινότυπο. Αυτή η αλληλουχία των γεγονότων, η χωροχρονική αλληλουχία των γεγονότων, δουλεύεται σήμερα, δεν έχει απαντηθεί όμως επαρκώς ακόμα. Και φυσικά ήταν επόμενο το 2004 να φτάσουμε πλέον να εστιαζόμαστε όχι τόσο σε μεμονωμένα γονίδια, τι κάνει ένα γονίδιο, το οποίο με ενδιαφέρει και τι μπορεί να προκαλεί, αλλά πάμε σε ευρείας κλίμακας γονιδιωματικές μελέτες και αυτό συμβαίνει το 4 όχι τυχαία,
αλλά επειδή έχει προηγηθεί η αλληλούχηση του ανθρώπινου γονιδιώματος και έχουμε πλέον τις τεχνολογίες να παίρνουμε εικόνες από όλο το γονιδίωμα ενός οργανισμού στον πυρήνα, ενός κυτάρου, αλλά για όλο το γονιδίωμα. Τι κάνουν όλα τα γονίδια που υπάρχουν μέσα στον πυρήνα, όχι μόνο το ένα γονίδιο. Έτσι φτάνουμε στις ευρείας κλίμακας γονιδιωματικές μελέτες που μπορούμε να ελέγξουμε όλα τα γονίδια τα οποία, για παράδειγμα, εκφράζονται σε ένα συγκεκριμένο ιστό, σε ένα συγκεκριμένο κυταρικό τύπο. Και εδώ φτάνουμε, βέβαια, και εδώ είναι η συσχέτιση με το τρίτο κομμάτι το οποίο θέλω να αναλύσω, παρότι δεν θα πάμε ακόμα σε αυτό. Η Σούζαν Γκάσερ ουσιαστικά προτείνει ότι η πυρηνική οργάνωση, δηλαδή το πώς τοποθετούνται τα χρωμοσώματα μέσα στον πυρήνα ενός κυτάρου, μπορεί να επιτελέσει επιγενετικό μηχανισμό και να καθορίσει το φαινότυπο του οργανισμού. Το σύστημα μοντέλο εδώ πέρα της Σούζαν Γκάσερ είναι και πάλι η ZIM. Και φτάνουμε στο τέλος, το 2011, 2 χρόνια πριν, όπου ενώ ξέραμε για πολλές τροποποιήσεις τόσο πρωτεϊνών όσο και του DNA, όπως η μεθυλίωση, φτάσαμε στην κλωνοποίηση ενζήμων, τα οποία μπορούν να καθορίσουν τη μεθυλίωση του RNA. Οπότε παίρνουμε άλλο ένα βιολογικό μακρομόριο και το βάζουμε στην εικόνα της επιγενετικής, έτσι ένα άλλο τομέα, ο οποίος μπορεί, για παράδειγμα, να ρυθμίζει την επιγενετική κληρονομικότητα συγκεκριμένων χαρακτηριστικών. Και είμαι σίγουρος ότι θα ανακαλύψουμε και πολύ περισσότερα στο μέλλον. Το επόμενο κομμάτι στο οποίο θέλω να περάσω και το οποίο σχετίζεται άμεσα με επιγενετικά φαινόμενα είναι τα λεγόμενα διαλληλικά φαινόμενα, τα οποία έχουν μελετηθεί για πάρα πολλά χρόνια, για δεκαετίες τον περασμένο αιώνα και κατά τη γνώμη μου ξαναέρχονται στην επιφάνεια γιατί ουσιαστικά στη βάση τους είναι επιγενετικά φαινόμενα. Πού απαντώνται. Ουσιαστικά απαντώνται σε διπλοειδείς οργανισμούς που έχουν δύο κόπιες αλληλουχιών μέσα στο γονιδίωμά τους. Δύο κόπιες από το κάθε γονίδιο. Τι είναι αυτά τα φαινόμενα? Ουσιαστικά μιλάμε για μηχανισμούς, και ας μου επιτραπεί η έκφραση, όπου το κύτταρο αντιλαμβάνεται ομόλογες αλληλουχίες, δηλαδή οι ίδιες αλληλουχίες που υπάρχουν μέσα στον πυρήνα του κυττάρου και ανάλογα μπορεί να πάρει αποφάσεις οι οποίες καθορίζουν το φαινότυπο αυτού του κυττάρου. Έτσι, μια έκφραση αντιλαμβάνεται, έχει το υπερφυσικό μέσα, ας μην το πάρουμε της μετρητής. Προφανώς υπάρχουν μηχανισμοί με τους οποίους ένα κύτταρο αντιλαμβάνεται το τι αλληλουχίες υπάρχουν μέσα στο γονιδίωμα. Τέτοιου είδους φαινόμενα είναι, για παράδειγμα, το κουέριν ή αλλιώς η καταστολή, η οποία έχει περιγραφεί στους ασκομίκητες, έτσι ασκόβουλους ημέσους και νηροοσπόρα κράσα και περιλαμβάνει ουσιαστικά μηχανισμούς οι οποίοι στηρίζονται στο RNA και αλληλουχίες οι οποίες, για παράδειγμα, εντίθεται στο πυρήνα ενός κυττάρου μπορεί να επηρεάσουν τη σύγχυση του ενδογενούς γονιδίου. Άλλο φαινόμενο είναι το repeated use point mutation ή αλλιώς repeated use permeatically, επαγόμενος προμοιωτικός ανασυνδυασμός. Έχει περιγραφεί στην ιεροσπόρα κράσα και ουσιαστικά τι συμβαίνει εδώ πέρα. Έχεις ένα γονίδιο φυσιολογικά μέσα στο φυτό σου, για παράδειγμα. Διπλασιάζεται για κάποιο λόγο αυτή η αλληλουχία. Το κύτταρο καταλαβαίνει ότι το γονίδιο που είχα σε μία κόπια τώρα έχει διπλασιαστεί. Πριν την καριογαμία ουσιαστικά μεθυλιώνει το DNA και απενεργοποιεί τόσο το γονίδιο το οποίο διπλασιάστηκε, όσο και το γονίδιο το οποίο αρχικά υπήρχε μέσα στον πυρήνα του κυττάρου. Έτσι έχουμε την απενεργοποίηση και των δύο διπλασιασμένων ουσιαστικά αλληλουχιών. Και ένα φαινόμενο το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, transvection ή αλλιώς διαλληλική επίδραση κατά τη σύναψη, αυτή είναι η μετάφραση που έχουν δώσει οι μεγάλοι γενετιστές της Ελλάδας. Το φαινόμενο αυτό περιγράφηκε από τον E.B. Lewis το 1953 στην δροσόφυλλα και ουσιαστικά το καταπληκτικό είναι εδώ πέρα ότι μπορεί να έχει δύο γονίδια που εδράζονται σε δύο ομόλογα χρωμοσώματα μέσα στον πυρήνα του κυττάρου της δροσόφυλλα. Ο υποκινητής του ενός γονιδίου από το ένα χρωμόσωμα μπορεί να ρυθμίσει την έκφραση της κωδικής περιοχής του γονιδίου στο άλλο χρωμόσωμα, χωρίς ο δεύτερος υποκινητής να είναι καν ενεργός. Οπότε μιλάμε για αλληλεπίδραση γενετικών στοιχείων ανάμεσα σε διαφορετικά χρωμοσώματα, τα οποία μπορούν να ρυθμίσουν τη γονιδιακή έκφραση. Πολύ χαρακτηριστικό διαλληλικό φαινόμενο και κλασικό επιγενετικό φαινόμενο, όπως είπα, είναι η απενεργοποίηση του χ χρωμοσώματος. Ουσιαστικά πριν απενεργοποιηθεί το ένα από τα δύο χ χρωμοσώματα που υπάρχει στον πυρήνα των θηλυκών ατόμων, τα δύο χ χρωμοσώματα έρχονται πάρα πολύ κοντά και έχει προταθεί στην επιστήμη σε έγκριτα περιοδικά τα τελευταία 5 με 6 χρόνια ότι όταν τα δύο χ χρωμοσώματα έρχονται κοντά, ουσιαστικά το κύτταρο μετράει
πόσες αλληλουχίες όμοιες έχω μέσα στον πυρήνα. Μετράει ότι έχει 2 χ χρωμοσώματα και όχι 1 χ και 1 ψ. Σε αυτή την περίπτωση αρχίζει να εκφράζεται το εξής RNA το οποίο ανέφερα πριν, που είναι ένα μεγάλο μη κωδικό RNA, το οποίο αρχίζει να καλύπτει το χ χρωμόσωμα το οποίο θα απενεργοποιηθεί. Η επιλογή, το ποιο χρωμόσωμα χ θα απενεργοποιηθεί, θεωρούμε ακόμα ότι είναι τυχαίο. Και είναι βαθιά μου γνώση βέβαια ότι οι βιολόγοι όταν δεν μπορούν να καταλάβουν ή να καθορίσουν κάτι, πιστεύουν στα λεγόμενα στοχαστικά φαινόμενα που είναι πολύ τη μόδα τελευταία στην επιστήμη, ότι δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε, λέει είναι στοχαστικό. Δεν ξέρω πώς επιλέγεται. Θεωρώ ότι στο μέλλον θα βρούμε μάλλον τον τρόπο για να δούμε πώς επιλέγεται το χ χρωμόσωμα το οποίο θα απενεργοποιηθεί. Έτσι. Άρα δεν μιλάμε για αλλαγή στην αλληλουχία εδώ πέρα του DNA. Ουσιαστικά μιλάμε για ένα μόριο RNA το οποίο θα παραχθεί, θα καλύψει ένα χ χρωμόσωμα, θα γίνει με θηλίωση του DNA, η χρωματίνη στο χ χρωμόσωμα θα συμπυκνωθεί τόσο ώστε τα ένζημα τα οποία θα παράγουν μετάγραφα από συγκεκριμένα γονίδια, θα παράγουν RNA, δεν μπορούν να κάτσουν πάνω σε αυτό το συμπυκνωμένο χρωμόσωμα και έτσι το ένα από τα 2 χ χρωμοσώματα απενεργοποιείται. Ωραία. Όπως είπα λοιπόν, τα διαιτητικά φαινόμενα έχουν άμεση σχέση με την επιγενετική, ουσιαστικά στηρίζονται σε αλληλουχίες, σε ομόλογες αλληλουχίες που υπάρχουν στον πυρήνα των κυτάρων, προκαλούν σταθερές και κληρονομούμενες αλλαγές, όπως και στην περίπτωση των επιγενετικών φαινομένων, και έχουν περιγραφεί σε πολλά και διαφορετικά είδη, οπότε είναι βαθιά μου πίστη ότι μάλλον είναι γενικότερα φαινόμενα που υπάρχουν σε πολλούς και διαφορετικούς οργανισμούς. Και τα αναπάντητα ερωτήματα τα οποία υπάρχουν ακόμα σε αυτό το τομέα της επιστήμης είναι πόσο γενικά είναι αυτά τα φαινόμενα, δεν έχει αποδειχθεί ακόμα. Ποιοι είναι οι ρυθμιστικοί μηχανισμοί που διέπουν αυτά τα επιγενετικά διαλληλικά φαινόμενα και φυσικά κατά τη γνώμη μου απαραίτητη προϋπόθεση για να αποσαφηνίσουμε τον ρυθμιστικό μηχανισμό για ένα συγκεκριμένο φαινόμενο είναι να περιγράψουμε τις πρωτεΐνες οι οποίες ρυθμίζουν αυτό το φαινόμενο και φτάνουμε εδώ πέρα σε ένα καινούριο πολύ ευρύ τομέα της επιστήμης, της βιολογίας τα τελευταία 10 χρόνια που είναι η πρωτεϊνοματική ανάλυση, δηλαδή η ανάλυση ολόκληρου του πρωτεϊνόματος για παράδειγμα που υπάρχει σε ένα κυταρικό τύπο, όλων των πρωτεϊνών που υπάρχουν σε ένα κυταρικό τύπο. Δεν μελετάμε πλέον μία πρωτεΐνη, αλλά όλες τις πρωτεΐνες που μπορούμε να βρούμε, για παράδειγμα, σε ένα κύτταρο. Φυσικά, οι φασματογράφοι μάζας που χρησιμοποιούμε εδώ πέρα, οι χημικοί τις χρησιμοποιούσαν πολλά χρόνια πριν. Απλά οι πρωτεΐνες, για παράδειγμα, δεν είναι πτυτικές ουσίες, όπως είναι ουσίες που χρησιμοποιούν οι χημικοί. Γι' αυτό είχε καθυστερήσει η ανάπτυξη αυτής της τεχνολογίας. Την τελευταία δεκαετία, παρόλα αυτά, θεωρώ ότι βρίσκεται στην πρώτη γραμμή της τεχνολογίας αλλά και των επιστημονικών ανακαλύψεων στον τομέα της βιολογίας. Και αυτή είναι η πρώτη inoματική. Ωραία. Το τρίτο κομμάτι στο οποίο θέλω να αναφερθώ και όπως είπα σχετίζεται άμεσα για παράδειγμα με γενετικά φαινόμενα, δηλαδή με φαινόμενα με αλλαγές στο φαινότυπο που προκύπτουν χωρίς να αλλάξει η αλληλουχία του DNA, περιλαμβάνει την οργάνωση του DNA ή του γονιδιώματος στις 4 διαστάσεις. Προς το παρόν μελετάμε τις 3 διαστάσεις. Η τέταρτη διάσταση προφανώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να μελετηθεί, δεν έχουμε κάνει τις τεχνολογίες ακόμα να το κάνουμε και θα σας δείξω γιατί. Προς το παρόν μελετάμε τις 3 διαστάσεις της οργάνωσης του πυρήνα ενός κυτάρου, που τοποθετούνται για παράδειγμα συγκεκριμένα χρωμοσώματα. Και υπάρχουν μελέτες στο παρελθόν που έχουν δείξει ότι συγκεκριμένα χρωμοσώματα μπορούν να έχουν ένα πολύ συγκεκριμένο τρόπο τοποθέτησης μέσα στον πυρήνα. Για παράδειγμα, αν πάρουμε το κόκκινο χρωμόσωμα, έτσι το ανθρώπινο χρωμόσωμα 18, ανεξάρτητα από το είδος, η τοποθέτηση του χρωμοσώματος 18 είναι πάντα στην περιφέρεια του πυρήνα. Γιατί? Η αλληλουχία είναι πάντοτε η ίδια, η αλληλουχία δεν έχει αλλάξει, η τοποθέτηση παρόλα αυτά είναι στην περιφέρεια του πυρήνα και αυτό είναι στηριγμένο ανάμεσα στα είδη. Προφανώς κάποιο είδους πληροφορία περιέχεται εκεί πέρα σε ό,τι αφορά την έκφραση των γονιδίων και άρα τον καθορισμό του φαινοτύπου σε συγκεκριμένους κυταρικούς τύπους. Και εδώ για παράδειγμα στον άνθρωπο έχουμε στις 46 χρωμοσώματα και μη σκέφτεστε τα χρωμοσώματα. Δεν το λέω για εσάς, αλλά συνήθως οι φοιτητές μου κάνουν αυτό το λάθος. Σκέφτονται τα χρωμοσώματα ότι είναι συμπυκνωμένα και έχουν συγκεκριμένες αποστάσεις. Αυτό είναι κάτι το οποίο βλέπουμε μόνο κατά τη διάρκεια της μύτωσης. Ο μεγαλύτερος χρόνος ζωής ενός κυτάρου είναι η μεσόφαση και σε αυτή την περίπτωση τα χρωμοσώματα είναι σχεδόν τελείως ξεδιπλωμένα και είναι μπερδεμένα μεταξύ τους μέσα στον πυρήνα. Μπερδεμένα όχι με την έννοια της τυχαιότητας, θεωρώ ότι υπάρχει τεράστια διαμερισματοποίηση μέσα στον πυρήνα, όπως θα δείξω. Απλά πιστεύουμε ότι για παράδειγμα κάθε χρωμόσωμα διατηρεί μια περιοχή μέσα στον πυρήνα, την οποία την ονομάζουμε
χρωμοσωματική επικράτεια και είναι ουσιαστικά ο όγκος που καταλαμβάνει ένα χρωμόσωμα μέσα στον πυρήνα και όλες οι φυσιολογικές διεργασίες όπως η αντιγραφή του DNA, η μεταγραφή του DNA, η επιδιόρθωση του DNA ουσιαστικά πραγματοποιείται στον χώρο που μένει ανάμεσα στα χρωμοσώματα. Εκεί έχουμε αυξημένη τοπική συγκέντρωση πρωτεϊνών, ενζυμικών συμπλόκων, τα οποία μπορούν να καθορίσουν την έκβαση συγκεκριμένων φυσιολογικών διεργασιών. Οπότε ο χώρος ανάμεσα στα χρωμοσώματα είναι αυτός στον οποίο πραγματοποιούνται συγκεκριμένες διεργασίες και ουσιαστικά εκεί πέρα έχουμε την αλληλεπίδραση κομματιών της χρωματίνης είτε από το ίδιο χρωμόσωμα είτε από διαφορετικά χρωμοσώματα, κάτι το οποίο δεν είχε δειχθεί μέχρι τώρα στην επιστήμη, με εξαίρεση ίσως στην περίπτωση του transfection. Και φυσικά υπάρχουν τεχνολογίες όπου μπορούμε να βάψουμε όλα τα χρωμοσώματα και συγχρόνως να δούμε με κατάλληλα μικροσκόπια την τοπολογία όλων των χρωμοσωμάτων που υπάρχουν, για παράδειγμα, σε ένα ανθρώπινο ινοπλάστη. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό στο οποίο αναφέρθηκα πριν, δεν πρέπει ποτέ, κατά τη δική μου άποψη, να χευτόμαστε τον πυρήνα σαν μια σακούλα που έχουμε ρίξει μέσα διάφορα βιολογικά μακρομόρια, τόσο DNA, πρωτεΐνες και όλα τα καλούδια του Θεού. Θεωρώ, και αυτό αρχίζει να αναδεικνύεται τα τελευταία 5 με 10 χρόνια στην επιστήμη, ότι υπάρχει μια πάρα πολύ καλή διαμερισματοποίηση σε ό,τι αφορά τον πυρήνα. Συγκεκριμένες δουλειές πραγματοποιούνται σε συγκεκριμένα σημεία μέσα στον πυρήνα και όπως έδειξε και πριν, πολλά χρωμοσώματα έχουν συγκεκριμένη τοπολογία σε ό,τι αφορά την τοποθέτησή τους μέσα στον πυρήνα. Άρα υπάρχει μια εξαιρετική διαμερισματοποίηση και συγκεκριμένα πρωτεϊνικά σύμπλοκα. Βασικά υπήρχαν 2 θεωρίες μέχρι τώρα. Έχω 1000 γονίδια μέσα στον πυρήνα του κυτάρου, τα οποία θα εκφραστούν. Οπότε χρειάζονται 1000 διαφορετικές πρωτεΐνες. Μία θα κάτσει πάνω στο κάθε γονίδιο για να αρχίσει να εκφράζεται. Παράδειγμα δίνω, δεν είναι μία πρωτεΐνη, είναι πολλές. Αλλά λέω, χρειάζομαι ας πούμε, τη συγκεκριμένη πρωτεΐνη Α, άρα πρέπει να έχω 1000 αντίγραφα από αυτή την πρωτεΐνη που θα κάτσει πάνω στα 1000 διαφορετικά γονίδια για να εκφραστούν αυτά. Υπάρχει νέα υπόθεση όμως, τη οποία είμαι υποστηρικτής και η οποία βλέπω ότι αποκτά οπαδούς τέλος πάντων στην επιστήμη, ότι μπορεί να έχω 1000 διαφορετικά γονίδια, αλλά δεν χρειάζομαι και 1000 πρωτεΐνες. Το κύτταρο δεν χρειάζεται να χάσει ενέργεια να φτιάξει 1000 μόρια πρωτεΐνης. Θα μου φτιάξει 10, 20, 50, 100 μόρια πρωτεΐνης. Αυτά θα φτιάξουν συσσωματώματα σε συγκεκριμένες περιοχές του πυρήνα και τα 1000 διαφορετικά γονίδια σαν ομάδες θα πάνε σε αυτά τα συσσωματώματα της πρωτεΐνης να προσδεθούν πάνω της και να ρυθμίσουν τη γονιδιακή έκφραση. Ωραία. Η δική μου άποψη είναι λοιπόν ότι υπάρχει τεράστια διαμερισματοποίηση μέσα στον πυρήνα για διάφορες λειτουργίες. Τώρα, πώς εκφράζεται ένα γονίδιο για να φτάσουν ουσιαστικά σε τεχνολογίες που αναλύουν τη διάστατη δομή του πυρήνα, γι' αυτό το παίρνω αυτό το παράδειγμα. Μπορεί να έχει ένα αριθμιστικό στοιχείο, το οποίο είναι γνωστό πλέον στην επιστήμη, το οποίο μπορεί να είναι πολύ κοντά σε ένα γονίδιο το οποίο ρυθμίσει ή σε πολύ μεγάλη απόσταση. Στην περίπτωση που είναι σε πολύ μεγάλη απόσταση, πώς το ρυθμιστικό αυτό στοιχείο μπορεί να ρυθμίσει την έκφραση ενός γονιδίου. Και μέχρι 10 χρόνια πριν ουσιαστικά είχαν αναπτυχθεί 4 διαφορετικές θεωρίες. Μία θεωρία έλεγε ότι διπλώνεται το DNA, φτιάχνει μία λούπα, φτιάχνει ένα βρόχο και ουσιαστικά οι πρωτεΐνες που κάθισαν στο ρυθμιστικό στοιχείο κάνουν λούπα και έρχονται κοντά στο υποκινητή. Αυτό ήταν ένα μοντέλο το οποίο είχε προταθεί στην επιστήμη και φυσικά υπήρχαν πειραματικά δεδομένα για να το στηρίξουν. Το δεύτερο μοντέλο ήταν ότι έχω πρωτεΐνες για παράδειγμα που κάθισαν στο ρυθμιστικό στοιχείο και αρχίζουν να σκανάρουν, να σαρώνουν όλο το χρωμόσωμα μέχρι να έχουν το πρώτο γονίδιο και να αρχίζουν να το ρυθμίζουν. Οπότε είναι το λεγόμενο μοντέλο της σάρωσης. Το τρίτο μοντέλο ήταν ένα συνδυασμό των 2 πρώτων. Και κάνω λούπες και σαρώνω το χρωμόσωμα. Ωραία. Το τελευταίο μοντέλο ήταν ότι, για παράδειγμα, μπορεί να κάτσουν πρωτεΐνες στο ρυθμιστικό στοιχείο, οι οποίες θα προκαλέσουν μια σειρά από μεταμεταφραστικές τροποποιήσεις στις πρωτεΐνες των ιστονών αλλά και άλλων πρωτεΐνων που κάθονται στο DNA, και έτσι θα έχω την εξάπλωση, για παράδειγμα, θετικών τροποποιήσεων για την έκφραση ενός γονιδίου. 4 μοντέλα, πριν 10 χρόνια αναπτύχθηκε μια τεχνολογία ουσιαστικά για να στηρίξει ένα από αυτά τα μοντέλα. Δεν λέμε ότι απορρίπτουμε τα υπόλοιπα, θεωρούμε όμως ότι γενικά οποτεδήποτε έχουμε τη ρύθμιση ενός γονιδίου από ένα αριθμιστικό στοιχείο το οποίο βρίσκεται σε μεγάλη απόσταση, το μοντέλο το οποίο ισχύει είναι ουσιαστικά το μοντέλο των βρόχων. Ότι ουσιαστικά το DNA που υπάρχει στα χρωμοσώματα φτιάχνει συνεχώς λούπες. Και υπάρχουν πρωτεΐνες στη βάση που κρατάνε αυτές τις λούπες. Οπότε όλο το γενετικό υλικό πάνω σε ένα χρωμόσωμα φτιάχνει τέτοιες λούπες, τέτοιους βρόχους. Πώς το ανακαλύψαμε αυτό? Δεν θα πω σε τεχνικές λεπτομέρειες. Ουσιαστικά αυτό αποδείχθηκε με μια τεχνολογία που ονομάζεται 3C, ή αλλιώς Chromosome Conformation Capture,
ή αλλιώς μεθοδολογία ανάλυσης της δομής της χρωματίνης. Αυτό που κάνουμε είναι ότι χρησιμοποιούμε χημικά μέσα για να μονιμοποιήσουμε τις αλληλεπιδράσεις πρωτεϊνών με πρωτεΐνες και πρωτεϊνών με DNA, κόβουμε με περιοριστικά ένζημα τη χρωματίνη και μετά συγκολούμε το DNA με λιγάσεις. Τι δείχνει αυτή η τεχνολογία? Αν έχω ένα γονίδιο που με ενδιαφέρει και θέλω να δω με τι άλλα γονίδια αλληλεπιδρά στο γονιδίωμα, αυτό μπορώ να το επιτύχω με την τεχνολογία της. Το άλλο που μπορώ να επιτύχω είναι μια ευρείας κλίμακας ανάλυση να βρω όλα τα κομμάτια του DNA που αλληλεπιδρούν μέσα σε ένα κύτταρο. Ωραία. Και έτσι φυσικά φτάσαμε στο σήμερα, και αυτές οι μελέτες έχουν λάβει χώρα τα τελευταία 10 χρόνια. Κυρίως τα τελευταία 5 χρόνια θα έλεγα εγώ, όπου φτάνουμε στο να αποσαφηνίζουμε την εικόνα που έχει η τρισδιάστατη δομή του DNA, της χρωματίνης, μέσα στο πυρήνα ενός κυτάρου. Φτάνουμε στο σημείο να βρίσκουμε το λεγόμενο interaction. Και έτσι, για παράδειγμα, μπορούμε να δούμε ποια κομμάτια του DNA από διαφορετικά χρωμοσώματα αλληλεπιδρούν μεταξύ τους. Και αυτό το οποίο φανταζόμαστε και θα θέλαμε στο μέλλον να γίνει στην επιστήμη είναι πώς αυτές οι αλληλεπιδράσεις μεταβάλλονται κατά τη διάρκεια του χρόνου. Και όταν λέω χρόνο, εννοώ κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης ενός συγκεκριμένου κυτάρου ή κατά τη διάρκεια της διαφοροποίησης ενός συγκεκριμένου κυτάρου. Ωραία. Οπότε για αυτά τα 3 πράγματα ήθελα να μιλήσω σήμερα και για αυτά μίλησα. Λίγα πράγματα για την αλληλουχία του DNA και πώς μας βοήθησε και τι ξέρουμε σήμερα. Για την επιγενετική και διαλληλικά φαινόμενα, τα οποία είναι επιγενετικά φαινόμενα και έχουν πολύ ενδιαφέρον στην επιστήμη σήμερα, όχι μόνο από την πλευρά της βασικής έρευνας, αλλά κυρίως από την πλευρά των νοσημάτων. Έτσι, πώς τέτοιου είδους φαινόμενα και πώς η διατροφή, για παράδειγμα, του ανθρώπου μπορεί να επηρεάσει τέτοιου είδους φαινόμενα. Γιατί, πώς το εξηγώ αυτό, γιατί για παράδειγμα οι Έλληνες γυναικολόγοι, στο εξωτερικό δεν το έχω συναντήσει αυτό, το 4ο, νομίζω το 5ο μήνα της χύησης δίνουν σε όλες τις μητέρες φιλικό οξύ. Από την αρχή το δίνουνε. Στη γυναίκα μου το δώσαν το 5ο μήνα. Οκ. Γιατί δίνουμε φιλικό οξύ? Προσπαθούμε ουσιαστικά να προλάβουμε προβλήματα που θα προκαλέσει η απομεθυλίωση του DNA. Το φιλικό οξύ είναι πρόδρομο για να παράγει μεθυλομάδες στο κύτταρο και να έχουμε σωστή μεθυλίωση του DNA. Να έχουμε σωστή εντύπωση στα εντυπωμένα γονίδια. Να μην αλλάξει η μεθυλίωση του DNA. Αν αλλάξει η μεθυλίωση του DNA, μπορούμε να φτάσουμε σε σύνδρομα, σαν αυτά που σας έδειξα πριν, ή σε όγκους Wilms, ή σε μία σειρά από άλλες γενετικές ασθένειες. Οπότε το περιβάλλον, η διατροφή μπορεί να επηρεάσει τέτοιου είδους επιγενετικά φαινόμενα. Η αλληλουχία του DNA δεν θα αλλάξει. Και το παιδί το οποίο θα έχει πρόβλημα στο εντύπωμα και το παιδί που θα βγάλει όγκους, η αλληλουχία του DNA, είμαι σχεδόν σίγουρος, δεν το ξέρω φυσικά, δεν το έχω κάνει, ότι η αλληλουχία του DNA δεν έχει αλλάξει. Η διατροφή όμως της μητέρας έχει αλλάξει. Αυτό επηρέασε μια επιγενετική τροποποίηση που ήταν η μεθυλίωση του DNA και αυτό προκάλεσε μια ασθένεια. Ωραία. Σας είπα επίσης μερικά πράγματα για το πώς προσπαθούμε σήμερα, πώς βλέπουμε σήμερα στην επιστήμη πόσο σημαντική είναι η τρισδιάστατη οργάνωση του πυρήνα στις 3 διαστάσεις ή στις 4 διαστάσεις. Και αυτό το οποίο είναι πολύ ενδιαφέρον και θεωρώ ότι προς τα εκεί πάμε σήμερα είναι, για παράδειγμα, πριν περίπου 8 χρόνια δόθηκαν $100 εκατομμύρια για να βρούμε το αλληλεπίδρωμα, δηλαδή τις αλληλεπιδράσεις που έχουν τα κομμάτια του DNA, στο 1% του ανθρώπινου γονιδιώματος. Σήμερα έχουμε φτάσει σε τεράστιες ερευνητικές ομάδες που χρηματοδοτούνται από το αμερικάνικο, δυστυχώς, από το αμερικάνικο κράτος. Το consortium αυτό ονομάζεται ENCODE και ουσιαστικά είναι το Encyclopedia of DNA Elements. Τι προσπαθούν να κάνουν? Προς το παρόν παίρνουν φυσιολογικά κύτταρα και βλέπουν πώς είναι η τρισδιάστατη δομή της χρωματίνης. Δηλαδή, ποια κομμάτια του DNA αλληλεπιδρούν με ποια κομμάτια του DNA μέσα στα κύτταρα. Απότερος στόχος είναι να βρούμε πώς αλλάζει αυτό κατά τη διάρκεια της ανάπτυξης. Πολύ πιο σημαντικό, να βρούμε για παράδειγμα πώς αυτό το interaction, θα το λέω, το interaction του DNA στο πυρήνα ενός φυσιολογικού κυτάρου, πώς αλλάζει σε μια παθολογική κατάσταση. Αν πάρω εγώ ένα όγκο και κάνω την ίδια ανάλυση, θα βρω τις ίδιες αλληλεπιδράσεις? Το πιθανότερο είναι ότι θα βρω διαφορετικές αλληλεπιδράσεις. Από τις διαφορετικές αλληλεπιδράσεις μπορώ να επιλέξω κάποια γονίδια τα οποία πιθανά προκάλεσαν αυτόν τον όγκο.
Άρα, πολύ πιο γρήγορα μπορώ να επιλέξω κάποιους θεραπευτικούς στόχους για να σχεδιάσω φάρμακα. Και πλέον δεν το κάνω στηριζόμενο σε 1, σε 2 ή σε 3 γονίδια, το κάνω στηριζόμενο σε όλα τα γονίδια που υπάρχουν σε ένα κύτταρο, βασιζόμενο στις αλληλεπιδράσεις που δημιουργούνται ή χάνονται κατά την έκβαση μιας ασθένειας. Άρα θεωρεί αυτό το κονσόρτσιο ότι πολύ πιο γρήγορα μπορούμε να επιλέξουμε θεραπευτικούς στόχους για να φτιάξουμε φάρμακα. Ωραία. Η τέταρτη διάσταση που σας έλεγα, η μεταβολή στον χρόνο της τρισδιάστατης δομής του γονιδιώματος, θεωρούμε ότι περιλαμβάνει απαραίτητα μικροσκοπία σε ζωντανά κύτταρα. Αυτή τη στιγμή η τεχνολογία, ναι, το έχει κάνει σε κυταρικές σειρές. Ναι, υπάρχουν παραδείγματα σε ολόκληρα ζώα, κωδικού για παράδειγμα, πώς μπορούν να κινούνται τα χρωμοσώματα μέσα στο κύτταρο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ χρονοβόρο και συνήθως δεν είναι επιτυχές. Οπότε αυτή τη στιγμή το πρόβλημα είναι αυτό, δηλαδή ζωντανή μικροσκοπία, κατά τη γνώμη μου, ζωντανή μικροσκοπία και ανάπτυξη δικτύων, και ουσιαστικά είναι αυτό το οποίο γίνεται σε ένα πολύ μεγάλο Ινστιτούτο, η Janelia Farm του Howard Hughes Medical Institute. Ο Howard Hughes, ξέρω ποιος ήταν, έχω χρόνο. Όχι, 2 λεπτά. Ο Howard Hughes, την ταινία Aviator την έχουμε δει, αυτός που πετρούσε αεροπλάνα. Ο πατέρας του ουσιαστικά είχε τρυπάνια εξόρυξης πετρελαίου. Ο ίδιος κληρονόμησε την περιουσία, έφτιαχνε ταινίες, γιατί έπαιζε αεροπόρος, έφτιαχνε αεροπλάνα. Αγοράζει την TWA για 700 εκατομμύρια και μιλάμε πριν 60 χρόνια, άρα μιλάμε για πάμπτο. Την αγοράζει και την πουλάει. Τελικά νομίζω ότι πούλησε την TWA και πήρε 700 εκατομμύρια και τελικά πέθανε. Και επειδή είχε φτιάξει ένα ιατρικό Ινστιτούτο για να ξεπλένει χρήμα από τους φόρους, όλα τα λεφτά πήγαν στο ιατρικό Ινστιτούτο. Οπότε αυτή τη στιγμή είναι ένα από τα μεγαλύτερα ερευνητικά Ινστιτούτα σε όλο τον κόσμο. Χρηματοδοτεί επιστήμονες, μεγάλους, φτασμένους επιστήμονες στην Αμερική και πλέον έχει αρχίσει να δίνει χρήματα και σε άλλους επιστήμονες σε άλλες χώρες και έχει φτιάξει το δικό της, το Howard Hughes έχει φτιάξει το δικό του Ινστιτούτο. Απαραίτητη προϋπόθεση είναι να μην το κουνάς από το Ινστιτούτο, να μένεις μόνο μέσα και σπίτια έχει μέσα και συνέδριο να θες να πας, σου λέει όχι, θα φέρεις άλλο να το κάνουμε εδώ το συνέδριο. Οπότε οι δύο κύριες ερευνητικές κατευθύνσεις που έχει αυτή τη στιγμή η Janelia Farm, ένα από τα μεγαλύτερα ερευνητικά Ινστιτούτα στον κόσμο, είναι πώς αναπτύσσονται δίκτυα, πολλών ειδών δίκτυα, όχι μόνο τα δίκτυα στα οποία αναφέρθηκα στη χρωματίνη, αλλά για παράδειγμα δίκτυα νευρικών κυττάρων. Και το δεύτερο μεγάλο κομμάτι είναι να αναπτύξουν νέες τεχνολογίες μικροσκοπίας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.